It's just that his memory's not there. Take your coat and hat off now. And it's a shame, because he's had some good memories. Το ντοκιμαντέρ για τη ζωή του Άγγλου διεθνή ποδοσφαιριστή Jack Charlton δείχνει με τον πιο γλαφυρό τρόπο πως ο πρώην προπονητής της Εθνικής Ιρλανδίας τα τελευταία χρόνια της ζωής του που έπασχε από άνοια δεν μπορούσε να θυμηθεί ούτε τις στιγμές της λαμπρής του καριέρας. That's a condition. Oh, it's dementia. They think a lot of you, don't they, in Ireland. No idea. Λίγους μήνες μετά το θάνατο του Τζακ, ο αδελφός του και εμβληματικός ποδοσφαιριστής της United, Sir Bobby Charlton, διαγνώστηκε επίσης με άνοια και έγινε το πέμπτο μέλος της θρηλυκής ομάδας των Λιονταριών που κατέκτησε το παγκόσμιο το 1966, που παρουσίασε τη συγκεκριμένη πάθηση, συμπεριλαμβανομένου του μέσου Νόμπι Στάιλς, που πέθανε τον Οκτώβριο. Μάλιστα, η οικογένεια του Στάιλς υποστήριξε ότι η άνοια οφειλόταν κατά ένα μεγάλο βαθμό στο ποδόσφαιρο και ειδικότερα στις κεφαλιές, ενώ δόρισε τον εγκέφαλό του για περαιτέρω μελέτες με το γιο του Άγγλου ποδοσφαιριστή Τζον, λίγο καιρό αργότερα να μιλά ανοιχτά για το θέμα. Well, it's blatantly obvious. Heading the ball has given them dementia. There's nothing else that they've done. Although, again, all I hear from the football authorities is we need more studies. But while they're doing that, the players aren't getting the help that they need, and they need it now. Τα τόσα περιστατικά έπαψαν να αποτελούν σύμπτωση και η Αγγλική Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία σε συνεργασία με το Πανεπιστήμιο της Γλασκόβης προχώρησαν το 2019 σε μια πρωτοποριακή μελέτη τα αποτελέσματα της οποίας έδειξαν ότι πρώην άνδρες επαγγελματίες ποδοσφαιριστές είχαν 3,5 φορές υψηλότερο ποσοστό θανάτου από νευροεκφυλιστικές ασθένειες από το γενικό πληθυσμό, ενώ είχαν έως 5 φορές περισσότερες πιθανότητες να πεθάνουν από Αλτσχάιμερ, την πιο γνωστή μορφή άνοιας. Σε εξέλιξη όμως βρίσκεται από το University of East Anglia μια νέα δεκαετής μελέτη σχετικά με την άνοια στους συνταξιούχους ποδοσφαιριστές. Η μελέτη θα προσθέσει 30 πρώην επαγγελματίες ποδοσφαιριστές σε 40 ερασιτέχνες άνω των 40 ετών και θα τους συγκρίνει με μια ομάδα 60 ατόμων που δεν έχουν παίξει ποτέ σε ζωή τους ποδόσφαιρο, με τον επικεφαλής της Dr. Michael Gray να αναμένει τα πρώτα αποτελέσματά της στις αρχές του 2021. When the ball comes in contact with the head, what we frequently see in illustrations is this little red bit here, which would suggest that the damage is all occurring down here. And in fact, that's wrong. What we should pay attention to is the wobbling that goes on in the brain. Another way to look at this is with this little jelly mold here. So imagine this jelly mold here is a brain. And if I tap the side of the plate like this, you can see the brain is wobbling. And that's effectively what's happening when the ball hits the head. What's happening inside the brain is that the nerves are getting stretched quite rapidly, and that's causing some structural damage to the nerves. Let's talk about the head injury. Football needs to get real, it needs to wake up, it needs to get serious. Not next year, not next month, not next week, now. Ο Άλαν Σίρερ έχει εκφράσει ανοιχτά την ανησυχία του για το τι μπορεί να προκαλέσουν οι κεφαλιές τις οποίες ειδικευόταν στον εγκέφαλό του, ενώ έχει υποβληθεί και σε νευρολογικά τεστ. I would like to know if there is a chance. That is, as I said, I know that I'm going to have problems with my knees or my ankle or my back if you go into football. But I would like to know, and then I would like to have the opportunity to say, well, yes. And I think, and I spoke to John Terry, I spoke to Les Ferdinand, and they weren't aware that there was an issue. And that's pretty sad if you're actually playing football. At least you should be aware that there could be an issue or could be a problem. Every day we'll make new memories. Βλέποντας όλες αυτές τις ενδείξεις, η Ποδοσφαιρική Ομοσπονδία Αγγλίας προχώρησε από φέτος την απαγόρευση παιχνιδιού με το κεφάλι σε παιδιά κάτω των 11 ετών, ενώ είναι υποσκέψη και ανάλογο μέτρο και στις εφηβικές ηλικίες. Τι γίνεται όμως αντίστοιχα στις Ακαδημίες της Ελλάδας, ο προπονητής των Ακαδημιών της Δόξας Πηγαδακίων, Ανδρέας Γκούσκος, εξηγεί στο Open Sport. Είναι σαφής και η οδηγία που έχουμε και από την ύλη της σχολής προπονητών της Ελληνικής Ποδοσφαιρικής Ομοσπονδίας και κατ' επέκταση της UEFA. Στο κομμάτι της διδασκαλίας, το τελευταίο πράγμα που επιτρέπεται να διδάσκουμε οι προπονητές σε παιδικές ηλικίες είναι η κεφαλιά. Πιστεύω και εγώ ακράδαντα ότι υπάρχει θέμα. Δεν μπορώ να φτάσω να πω αν και εφόσον μπορεί να τραυματιστεί ένα παιδί.
τόσο πολύ. Σε όλα αυτά έχει τρανσυμπληρωθεί το πρόσφατο μέτρο που πάρθηκε για την προστασία των ποδοσφαιριστών από την Premier League, η οποία πριν λίγες μέρες επιβεβαίωσε ότι θα επιτρέψει τους αγώνες μέχρι 2 αλλαγές σε περίπτωση διάσησης.